Έλα, βγες και χοροπίδα. Μπορώ να χοροπηδήξω. Και βέβαια. Ωραία. Ναι, Πώς περνάς? καλά. Χριστίνα, εσύ πότε θα ξαναμπείς? Σε λίγο. Γεια σου, μορφούλα μου. Όλα καλά? Τα κουρασμένα νιάτα. Γεια σου, Βίκη. Μπαμπά, θα βάλεις το μαγιό να μπεις μέσα με το μικρό? Ο Νίκος προσπαθεί να βγει. Μακριά από τη σκάλα για να μην χτυπήσεις. Έλα να σε δει η γιαγιά μετά. Οπ. Ωραία, φτάνει τόσο. Τώρα σβήσε το βίντεο. Εντάξει.